Grabe.
1.35. Γιατί με μέτρησαν? Εγώ. Εγώ. Τώρα σε αυτό. Όχι σε αυτό, σε αυτόν που ήμουν εκεί πέρα και ήταν έτσι. Πόσο γύρω να μπέρνεις? Ξέρω. Όμως μου είπε ο Σπύρος ότι τα πας πολύ καλά. Πεινάς πάρα πολύ καλά μου είπε. Και είναι και πουλο η πίστα μου είπε. Έλα να δούμε τώρα κάμερα, να δούμε τι παίζει. Έλατε να δούμε λίγο τι έγραψε. Είδες αντοχές? 3 γύρους. Τι 3? Έχω κάνει παραπάνω, μπρο. 3 γύρους. Παραπάνω από 3. Έχουμε και κάμερα τώρα, μην μου λες ψέματα. Μουνάρα είναι το μοτοσακό, μπρο. Μουνάρα.